Παναγίας ακράτης ημών δεσποίνης ημών Θεοτών και υπερθέμνουργίας και τα πάντων των Αγίων μνεύσαντες εαυτούς και ανήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστόν του Θεού παραδόμετον. Ψυχή μου τον Κύριο μου έλεσεν Κύριο τη ζωή μου σ' το Θεό μου έως υπάρχον σώσον ημάς Υιε Θεού ο εν Αγίης θαυμαστός σώνοντας η Αλληλούια εις γενεών και γενεών σώσον ημάς Υιε Θεού ο εν Αγίης θαυμαστός σώνοντας η Αλληλούια. Σώσον ημάς Υιε Θεού ο εν Αγίης θαυμαστός σώνοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και ειρήνη και ίγκες αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος δια την ημετέραν σωτηρία σαρκωθήνε της Αγίας Θεοτόκου και αι Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπής σας σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός θάνατον πατήρ σας ίσον της Αγίας Τριάδος συγκοξασλόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι σώσον ημών. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούν σώσον ελέησον την ιαπρινάξον ημάς ο Θεός την συγχώρητη. Αμήν. Της Παναγίας αχράντου Παναγία Θεοτών και σώσον και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και ανήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό τον Θεό παραδόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να πέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αδίαν και φρονήσεις και κτημένης ευχής αδίος Δεύτε προς την γη
Εντάξει, το θα λίγο μικρότερα να πάνε και εκείνοι. Δεν είναι εδώ έτσι. Ο παπάς, 2 νεοκόρ, 2 νεοκόρ και 4. Ναι, και η ψαρτά, 3 είναι ψαρτά. 3 ψάρτες, ο παπάς και 2 νεοκόρ και 6. 9 βάζω. Ακόμη άλλα 5 είναι 9. Πόσα μικρότερα, από εσείς σας είναι. Τα 3. Πόσα πρέπει να κόψουμε? 9 λέει. Γιατί είναι 2 νεοκόρ, είναι 2 παιδιά, δεν είναι πάλι. Κόφτω λίγο με φωνάζει. Ναι, ναι. Ώστε ο νόμος παιδαγωγός ημών και Θεός δικαιός. Ετούτης δε της πίστεως που και τι υποπαιδαγωγόν έσμεν. Πάντες γαρί Θεού έστεν για της πίστεως εν Χριστώ Ιησού. Όσοι γαρις Χριστόν ευαπτίστητεν Χριστόν ενεδίψαστε. Προσκοντήν δε παντήν το λαό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Του κατά Μαρκών Αγίου Ευαγγελίου τον το καιρό εκείνο ακολούθην το Ιησού, όχλος πολύς και συνέφυγον αυτόν. Και γεννήθησαν σαν ρίση αίματος έτη 12 και πολλά παθούσα υπό πολλών ιατρών και δαπανίσασαν τα παραεαυτής πάντα και μηδέν ωφεληθούν.
ελπίσα, αλλά μάλλον εις το Κύριον ελπούσα. Ακούσα περί Χριστού, εναθούσα εν τόχο, όπισε, ίσα το τριματίου αυτού, έλεγε γάρ, ότι καν των ηματίων αυτού άψομαι, σωτίσομαι. Και Θεός ασυράντη τη γη του αίματος αυτής και έγνω το σώματι ότι αποτισματικός και Θεός ο Ιησούς επιμούς ένε αυτό και εξ αυτού δύναμιν εξενθούσαν επιστροφής εν τόχο έλεγε ήμου ίσα τόχο ηματίων και έλεγον αυτό η μαθητέ αυτού. Βλέπεις τον όχλον θυμίγοντάζε και λέγεις της μου ίσα το και περαιβλιέται το ειδήν των τουτών πίσω φοβηθήσαν και τρέμουσαν, ηλία όχι έργοναν, επ' αυτή ήρθε και προσθέτουσαν αυτό και είπεν αυτό πάσαν την αλήθεια. Όδε είπεν αυτή, φύγατε μη πίστης τους εξοχέσαι. Gracias.